Ήμουνα με τη Πέτρα. Ωραία. Με ακούτε? Ναι, ναι, σας ακούω. Μια χαρά. Ναι, ναι, ωραία. Λοιπόν, ωραία. Θα κάνουμε μια παρουσίαση περιστατικών στο Γεννήτιο και μόλις τώρα είχαμε κάποιες εκκρεμότητες, μιλούσαμε με τη Φέδρα. Ωραία. Να κάνω share screen. Ε? Ναι, ναι, βεβαίως. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, ωραία, τα βλέπετε? Μια χαρά. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, καταρχήν, για να μεταφέρουμε λίγο εδώ τα... Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν, ε, Βούλα, σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ένα. Δεύτερον, θέλω να με συγχωρήσετε γιατί δεν πρόλαβα να αλλάξω τα slides στα ελληνικά. Οπότε θα είναι η συζήτηση στα ελληνικά, αλλά τα slides θα είναι στα αγγλικά. Έκανα δηλαδή κάποιες μικρές τροποποιήσεις, αλλά τα είχα τα slides στα αγγλικά και δεν πρόλαβα να τα αλλάξω. Αλλά νομίζω ότι με τον τρόπο που θα τα παρουσιάσω δεν θα έχουμε ζήτημα. Εντάξει. Λοιπόν, και πιο πολύ θέλω, αν θέλετε, να κουβεντιάσουμε παρά να παρουσιάσω, αλλά ας δούμε λίγο τη δομή. Ε, Δεν υπάρχει πρόβλημα, Νίκο, γιατί όλοι ναι. ξέρουν, όλα τα παιδιά μας ξέρουν. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, λοιπόν, πάμε. Ωραία, ωραία, εντάξει, εντάξει. Όχι, όχι, το λέω για μένα, είναι λίγο πιο σωστό, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Εντάξει. Λοιπόν, η δομή. Θα δείξουμε κάποια στοιχεία για τη σχέση διατροφής με την νόηση στους ανθρώπους. Στους ανθρώπους λέω γιατί δεν θα δείξουμε δεδομένα βασικής έρευνας σε πειραματόζωα κλπ. Παρατηρητική επιδημιολογία, δηλαδή συσχετήσεις, κάποια πράγματα για τους βιολογικούς μηχανισμούς που μπορεί να διαμεσολαβούν τη σχέση της διατροφής με την νοητική μας ικανότητα. Μετά το τρίτο κομμάτι, το βλέπετε το γένσορα που πρέπει να το βλέπετε, για να βάλω και Ναι, λέιζερ. ναι, Το ναι, λέιζερ το φαίνεται. βλέπετε? Και Ωραία, το ωραία. κέσσορο, Το ό,τι τρίτο θέλετε. κομμάτι, λίγο τη διάκριση ανάμεσα στην παρατηρητική επιδημιολογία και τα trials, τις τυχεοποιημένες μελέτες και άλλο ένα τελευταίο κομμάτι για τις μελλοντικές κατευθύνσεις. Εντάξει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από το πρώτο. Παρατηρητική επιδημιολογία, διατροφή και νοητική λειτουργία. Αυτό είναι ένα άρθρο ανασκόπηση πριν από μερικά χρόνια. Σε αυτό το άρθρο βάλαμε μελέτες έτσι, με χαρακτηριστικά ποιοτικά και μεθοδολογικά που θεωρήσαμε ότι είναι ικανοποιητικά. Δηλαδή, ας πούμε, μελέτες που είχαν τουλάχιστον 1.000 άτομα και τουλάχιστον ένα follow-up ικανού χρονικού διαστήματος και μελέτες που, έχουν να κάνουν, που υπήρχε μια αντιπροσωπευσιμότητα ως προς τον πληθυσμό κλπ. Αυτές οι μελέτες λοιπόν είναι μελέτες πρόληψης, δηλαδή δείχνει τη συσχέτιση διαφόρων στοιχείων της διατροφής, θρεπτικών συστατικών ή τροφίμων ή ομάδων τροφίμων, έτσι, με την πιθανότητα κάποιος να αναπτύξει άνοια ή νοητική έκπτωση στο μέλλον. Άρα δεν αφορά ασθενείς που έχουν ήδη άνοια, δεν μιλάμε για πρόγνωση, μιλάμε για πρόληψη. Και αυτό που βλέπετε εδώ με πράσινο είναι μελέτες που δείξανε προστατευτική δράση. Δηλαδή εδώ σημαίνει ότι από αυτή τη μελέτη με το πράσινο κυκλάκι θα πει ότι υπήρχε μια μελέτη, μεγάλη μελέτη με follow-up σε πολλούς ανθρώπους που έδειξε ότι αυτοί που παίρνανε Β6 βιταμίνη, υψηλότερα ποσά Β6 βιταμίνης, είχαν προστασία ως προς την ανάπτυξη άνοια στο μέλλον. Και αυτά τα τρία κυκλάκια που είναι κίτρινα, θα πει ότι υπήρχαν τρεις άλλες μελέτες που έδειξαν ότι δεν συσχετίζεται η Β6 με την ανάπτυξη άνοιας ή νοητικής έκπτωσης στο μέλλον. Και αυτό εδώ το κόκκινο λέει ότι υπήρχε μια μελέτη που έδειξε ότι όσο πιο πολύ Β12 βιταμίνη έτρωγε κάποιος, αυξάνονταν η πιθανότητα να κάνεις άνοιας. Οπότε πράσινο προστατευτικό, κόκκινο επιβαρυντικό, κίτρινο ουδέτερο, όχι συσχέτιση. Οπότε αυτό που μπορείτε να δείτε εδώ είναι ότι η βιβλιογραφία δεν είναι ενιαία και δεν υπάρχει ομοφωνία, υπάρχει ετερογένεια ως προς την... Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο, θέλω να κάνουμε... Είναι κάτι άμεσο. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Δώστε το πηγαίνεις από την κοινωνία που είχα. Ναι, λοιπόν, οπότε όπως βλέπετε υπάρχει
Οπότε, όπως βλέπετε, υπάρχει ετερογένεια. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος με σιγουριά από αυτά να πει ότι κάποιο συγκεκριμένο θρεπτικό συστατικό ή κάποια συγκεκριμένη ομάδα τροφίμων είναι προστατευτική ή όχι. Αν θέλει κάποιος έτσι να έχει μία αίσθηση, μπορεί να δει, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι εδώ πέρα, ας πούμε, στα μονοακόρεστα και στα πολυακόρεστα φαίνονται πιο πολλά πράσινα, ε, ή να έχεις χαμηλά κορεσμένα, οπότε λίγα κορεσμένα, πιο πολλά μόνο η πολυακόρεστα φαίνεται να είναι προστατευτικό, ότι ε, μπορεί να πει κάποιος για το αλκοόλ, ότι ειδικά για το κρασί φαίνονται πιο πολλές μελέτες να δείχνουν μια προστασία. Ε, από τις ομάδες τροφίμων μπορεί κάποιος να ξεχωρίσει ίσως το ψάρι και τα λαχανικά ή ίσως τα φρούτα και τα λαχανικά μαζί ως προστατευτικά, και ίσως στα θρεπτικά συστατικά κάποιες μελέτες για τα φλαβονοειδή και τις πολυφενόλες φαίνεται να υπάρχουν πιο πολλά πράσινα, αλλά δεν υπάρχει ομοφωνία. Εντάξει. Αλλά είναι μια καλή αναφορά αν κάποιος θέλει να το δει. Εκεί που υπάρχει λίγο παραπάνω έτσι, ομοφωνία είναι ίσως στα food patterns, στα διατροφικά πρότυπα για τα οποία υπάρχει κάποια βιβλιογραφία, όχι πολύ μεγάλη, κυρίως για τη μεσογειακή διατροφή όπου βλέπετε τα πιο πολλά είναι πράσινα, όχι μεγάλη βιβλιογραφία για άλλα πρότυπα διατροφικά, όπου κατά κάποιο τρόπο συνοψίζουν όλα όσα τρώει ο άνθρωπος στην καθημερινότητα. Άρα δεν κοιτάζουν θρεπτικό συστατικό ξεχωριστά από τα άλλα θρεπτικά συστατικά ή ένα τρόφιμο, μια ομάδα τροφίμων ξεχωριστά από τα υπόλοιπα. Κάπως συνοψίζουν το συνολικό πρότυπο διατροφής. Ίσως λοιπόν παραπάνω βιβλιογραφία για τη μεσογειακή διατροφή. Αυτό είναι έτσι μια γρήγορη σύνοψη το τι έχουμε σε σχέση με διατροφή και πιθανότητα να αναπτύξει κάποιος άνοια. Άρα ετερογενή δεδομένα, ίσως τα φλαβονοειδή, ίσως η μεσογειακή διατροφή, ίσως το ψάρι, ίσως τα λαχανικά, ίσως κάποια στοιχεία του αλκοόλ όπως το κρασί, αλλά με αμφιβολία όλα αυτά. Πάμε λίγο τώρα στους βιολογικούς μηχανισμούς. Για ποιο λόγο αυτό που τρώμε να επηρεάζει το πώς σκεπτόμαστε. Έτσι. Είναι πολλές οι πιθανότητες. Δηλαδή ξέρουμε ότι αυτά που τρώμε, όχι ένα εξ αυτών, αλλά πολλά εξ αυτών μπορεί να επηρεάζουν την υγεία των αγκίων μας στον εγκέφαλο. Έτσι. Άρα το αν ένα αγκείο θα θρομβωθεί ή θα αιμορραγήσει ή όχι. Μπορεί αυτά που τρώμε να επηρεάζουν τη συσσόρευση του αμυλοειδούς ή της πρωτεΐνης TAF ή άλλων παθολογανατομικών βλαβών όπως η α-συνουκλεΐνη που έχει να κάνει με το Πάρκινσον ή με την άνοια μεσομάτια Λούι και άλλες άρνοιες. Μπορεί αυτά που τρώμε να επηρεάσουν το οξυδοτικό στρες στον εγκέφαλο, τη φλεγμονή, τη συναπτική λειτουργία, δηλαδή αν συνδέεται μια περιοχή του εγκεφάλου με την άλλη, τη συνδεσμικότητα και το αν έχουμε πιο πολλές ή λιγότερες συνάψεις. Και αυτό από την πλευρά του, γι' αυτό έχω βάλει εδώ, έχω βάλει ένα πράσινο, ένα κόκκινο και ένα κίτρινο. Μπορεί κάποια από αυτά τα στοιχεία να ευωδώνουν κάποιο από αυτούς τους μηχανισμούς, πράσινο, ή να αναστέλουν κάποιους από αυτούς τους μηχανισμούς. Και τελικά μπορεί να επηρεάζεται η νοητική ικανότητα πάλι με ένα πολύπλοκο τρόπο, γιατί σε διαφορετικές περιοχές του εγκεφάλου, διαφορετικά δίκτυα είναι υπεύθυνα για διαφορετικές νοητικές λειτουργίες. Άρα μπορεί κάποια από αυτά τα συστήματα να επηρεάζουν με διαφορετικό τρόπο τη νόηση. Άρα μπορεί κάποια διατροφικά συστατικά να επηρεάζουν περισσότερο την ικανότητα της εστίασης, της συγκέντρωσης, της προσοχής και κάποια άλλα να επηρεάζουν με ένα διαφορετικό τρόπο, ξέρω εγώ, τις επιτελικές λειτουργίες. Άρα ρωτάμε με απλό τρόπο διατροφή και νόηση, διατροφή και άνοια. Αλλά στην πραγματικότητα, αν το σκεφτούμε, είναι αρκετά πιο πολύπλοκο. Ο Αϊνστάιν έλεγε ότι οι άνθρωποι θέλουν απλές απαντήσεις σε σύνθετα ερωτήματα. Έτσι. Όλοι μας θέλουμε την απλή απάντηση, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε πόσο σύνθετο είναι το περιβάλλον. Έτσι. Αυτό που σας δείχνω είναι ότι έχουν γίνει διάφορες μελέτες όπου έχουν προσεγγίσει αυτά τα μονοπάτια, αυτά τα βιολογικά μονοπάτια με βιοδείκτες. Δηλαδή, επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε βιοψία του εγκεφάλου για να δούμε τις αγκαιακές βλάβες, τις βλέπουμε έμεσα μέσω της μαγνητικής του εγκεφάλου και βλέπουμε τις βλάβες στη λευκή ουσία ή τα έμφρακτα. Και μπορούμε να δούμε το αμυλοειδές με πέτα αμυλοειδούς ή με παρακέντηση, τις εκφυλίσεις δηλαδή που σχετίζεται με την πρωτεΐνη TAF, με την ατροφία στο MRI, μπορούμε να δούμε τη συναπτική λειτουργία με το PET ραδινενεργού γλυκόζης
μπορούμε να δούμε τη συνδεσμικότητα με κάποιες ειδικές ακολουθίες της μαγνητικής, με το diffusion tensor imaging κλπ. Άρα δεν θα σας δείξω τις μελέτες, απλώς θέλω να σας πω ότι υπάρχουν πολλές μελέτες που έχουν δείξει συσχέτιση διαφορετικών στοιχείων της διατροφής, κυρίως της μεσογειακής της δίαιτας ως διατροφικό πρότυπο, αλλά και άλλων επιμέρους στοιχείων της διατροφής, με διάφορους τέτοιους μηχανισμούς, όπως αυτοί έμεσα προσεγγίζονται από τους βιοδείκτες. Και σε μια μελέτη που έχουμε τώρα στο Αιγινήτιο, με τη Μέρη τη Γιαννακούλια και παιδιά που κάνουν τη διατριβή τους, όπως την Λίνα, την Τρούκα και τη Δώρα την Πρίκου, προσπαθούμε να κοιτάξουμε τη σχέση της διατροφής με επιμέρους στοιχείων της διατροφής, να είμαι πιο ακριβής, με επιμέρους μηχανισμούς. Άρα αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι εκτενώς εκτενώς έτσι, ψαγμένο και εκτενώς μελετημένο, αλλά είναι κάτι στο οποίο προστίθενται κομματάκια γνώσης λίγο-λίγο και από άλλους αλλά και από εμάς. Γιατί έτσι όπως έχουμε χτίσει αυτή τη μελέτη έχουμε αυτή την ευκαιρία. Οπότε αυτό είναι το δεύτερο που ήθελα να σας πω, ότι οι βιολογικοί μηχανισμοί είναι πάρα πολλοί και αυτό βάζει μια πολυπλοκότητα. Το τρίτο που είναι λίγο πιο πρακτικό είναι η τυχεοποίηση σε σχέση με τις παρατηρητικές μελέτες. Αυτά που σας έδειξα πιο πριν ήταν παρατηρητικές, ενώ στα αρχικά slides με τα κυκλάκια, τα κίτρινα, τα πράσινα και τα κόκκινα, ήταν παρατηρητικές μελέτες. Δηλαδή, ρωτάμε τους ανθρώπους τι τρώνε και βλέπουμε πώς εξελίσσονται στη ζωή τους, αν αναπτύσσουν άνοια ή όχι. Και μετά συσχετίζουμε αυτό που μας αναφέρουν ότι τρώνε σε σχέση με το αν θα αναπτύξουν άνοια. Αυτές λοιπόν είναι οι μελέτες παρατήρησης, γιατί απλώς παρατηρούμε, δεν παρεμβαίνουμε. Και μετά υπάρχουν και οι παρεμβατικές μελέτες. Όταν λέμε παρεμβατικές μελέτες, πάμε σε αυτή την πλευρά, δηλαδή στην τυχεοποίηση. Γιατί δεν έχω βάλει interventional, δηλαδή παρεμβατικές, και έχω βάλει τυχεοποιημένες, randomization. Γιατί αυτό που διαφοροποιεί τα clinical trials στις παρεμβατικές μελέτες είναι η τυχεοποίηση. Δηλαδή τι γίνεται, εάν κάποιος καταναλώνει μια συγκεκριμένη τροφή και αναπτύσσει άνοια στο μέλλον, δεν μπορούμε να διασυνδέσουμε αιτιολογικά τη διατροφή με την άνοια. Γιατί μπορεί να είναι πάρα πολλοί άλλοι παράγοντες που παίζουν ρόλο στο να αναπτύξει στο μέλλον άνοια. Μπορεί να μην είναι η διατροφή του, αλλά άλλα πράγματα που κάνει στη ζωή του ή άλλα χαρακτηριστικά του, τα οποία τα έχει και τα οποία πάνε μαζί με τη διατροφή. Όταν όμως κάνουμε την τυχεοποίηση, τις παρεμβατικές μελέτες, τότε είμαστε σίγουροι ότι το μόνο που διαφέρει όταν συγκρίνουμε δύο ομάδες ανθρώπων ως προς το εάν ανάπτυξαν άνοια ή όχι, το μόνο που διαφέρει είναι η διατροφική μας παρέμβαση. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε ως προς αυτό. Αυτές λοιπόν οι μελέτες, οι τυχεοποιημένες μελέτες, ξαναγυρίζω πίσω, μας δίνουν πολύ υψηλότερη εμπιστοσύνη ως προς την αιτιότητα, ως προς το ότι η διατροφή προστατεύει ή επιβαρύνει. Εντάξει. Λοιπόν, υπάρχουν τρεις τέτοιες τυχεοποιημένες μελέτες που περιλαμβάνουν τη διατροφή. Είναι μελέτες πολυπαραγωγικής παρέμβασης. Μία τέτοια προσπαθούμε να κάνουμε με την εταιρεία Alzheimer και άλλες ομάδες μάλιστα στη χώρα. Υπάρχει αυτή η μελέτη Finger και προσπαθούμε να προσαρμόσουμε αυτή τη μελέτη Finger που βλέπετε εδώ και στα ελληνικά δεδομένα. Όχι μόνο εμείς, αλλά και σε διάφορα άλλα σημεία του κόσμου. Ας πούμε λίγο για αυτές τις μελέτες. Υπάρχει μελέτη MAPT, η οποία ήταν στη Γαλλία, όπου υπήρχε μια πολυπαραγωγική παρέμβαση, όπου υπήρχε και διατροφική παρέμβαση, αλλά και όταν λέμε παραγωγική εννοούμε άσκηση, νοητική ενδυνάμωση, σωματική άσκηση και νοητική ενδυνάμωση. Υπήρχε η Pre-Diva που ήταν στην Ολλανδία, όπου πάλι υπήρχε καλός έλεγχος των αγκιακών παραγόντων κινδύνου και συμβουλές ως προς τον τρόπο ζωής, την άσκηση και συμβουλές ως προς τη διατροφή. Και υπήρχε και η μελέτη Finger που είναι ίσως λίγο πιο διάσημη από αυτές τις τρεις, όπου πάλι υπήρχε παρέμβαση όχι μόνο ως προς τη διατροφή, αλλά προς την άσκηση και την νοητική ενδυνάμωση. Από αυτές τις τρεις μελέτες, η Finger, όπως βλέπετε εδώ, έδειξε αποτελεσματικότητα, δηλαδή βλέπετε η ομάδα ελέγχου με μπλε και εδώ πέρα βλέπετε την ομάδα παρέμβασης, άρα καλύτερες νοητικές επιδόσεις στην ομάδα παρέμβασης, άρα η παρέμβαση ως προς τη βελτίωση της διατροφής και της άσκησης και του τρόπου ζωής ωφέλησε. Ωστόσο, οι άλλες δύο μελέτες στη Γαλλία, η MAPT
και η Prindiva στην Ολλανδία δεν έδειξαν αποτελεσματικότητα. Απέτυχαν ως προς την αποτελεσματικότητα αυτών των πολυπαραγωγικών παρεμβάσεων που περιλαμβάνουν διατροφή. Αν θέλει κάποιος να δει λίγο παραπάνω, μπορεί να δει σε αυτό το άρθρο που έχουμε γράψει με την ομάδα που ασχολείται με τη διατροφή στο Alzheimer's Association, που έχει πιο πολλές λεπτομέρειες, όπου συγκρίνουμε λίγο και αυτές τις μελέτες και βλέπουμε ποιες είναι οι πιθανές εξηγήσεις για τις διαφορές ανάμεσα στα αποτελέσματα που έχουν αυτές οι μελέτες. Αρχικά τις συγκρίνουμε λίγο τα κλινικά δημογραφικά τους, στη Finger ήταν λίγο νεότεροι, ο αριθμός τους, στη Finger παρότι ήταν μικρότερος, ο αριθμός έδειξε αποτελεσματικότητα. Η μελέτη, ας πούμε, Prindiva ήταν πιο μεγάλη μελέτη, αλλά δεν έδειξε αποτελεσματικότητα. Μόνο 2 χρόνια follow-up στη Finger που ήταν θετική, παρότι ήταν μακρύτερες διάρκειες και οι 2 άλλες μελέτες. Με ποιο τρόπο, ποιο ήταν το outcome, ποια ήταν η έκβαση κλπ. Οπότε, αν θέλουμε να συνοψίσουμε γιατί νομίζουμε ότι στη μία μελέτη υπήρχαν αποτελέσματα και στην άλλη δεν υπήρχαν, φαίνεται ότι στη μελέτη Finger, το έχω βάλει εδώ με μπλε, ότι διάλεξαν τον κατάλληλο πληθυσμό. Δηλαδή, διάλεξαν ένα πληθυσμό που είχε υψηλό κίνδυνο για άνοια. Αυτό ήταν το ένα. Δεν ήταν τόσο κατάλληλοι πληθυσμοί με τον τρόπο που επελέγησαν στις άλλες μελέτες. Για παράδειγμα, στη μελέτη MAP έβαλαν πληθυσμούς οι οποίοι είχαν ευπάθεια, frailty. Αλλά δεν σημαίνει ότι όποιος έχει ευπάθεια είναι και αναγκαστικά ο καταλληλότερος όταν θέλεις να κοιτάξεις μόνο την άνοια ως αποτέλεσμα. Σας το λέω σαν παράδειγμα. Το δεύτερο είναι ότι η έκβαση, αυτό που μετράγανε δηλαδή για την αποτελεσματικότητα, ήταν πολύ ευαίσθητο. Εντάξει. Ενώ για παράδειγμα στην Prindiva ήταν μια κλινική διάγνωση, έκανες δεν έκανες άνοια, το οποίο χάνει την ευαισθησία γιατί μπορεί να έχεις μια μικρή έκπτωση και να θεωρηθείς ότι δεν έκανες άνοια και να θεωρηθείς ότι δεν είχε επίδραση η παρέμβαση. Παρότι λοιπόν ήταν χαμηλότερος ο αριθμός στη Finger και η παρακολούθηση ήταν μόνο 2 χρόνια, λόγω αυτών των θετικών με τα μπλε, φαίνεται ότι έδειξε το αποτέλεσμα. Επίσης, στην Prindiva, για παράδειγμα, η ένταση της παρέμβασης ήταν πολύ χαμηλή. Δηλαδή, τους έβλεπαν κάθε μερικούς μήνες και δίνανε συμβουλές. Στη μελέτη Finger ήταν πάρα πολύ στενή η παρακολούθηση, άρα η παρέμβαση έπιασε πιο πολύ. Την ακολουθούσαν πιο πολύ. Κλπ. Αν λοιπόν κάποιος θέλει να δει κάποιες λεπτομέρειες, μπορεί να δει σε αυτό το άρθρο. Εντάξει. Συγγνώμη, για να δω λίγο αν έχω και τίποτα. Εντάξει, ήθελα να δω μήπως υπήρχε κάποια ερώτηση. Λοιπόν, άρα έχουμε αυτές τις 3 μελέτες που έχουμε τη διατροφή ως ένα κομμάτι σε μια πολυπαραγωγική παρέμβαση και έχουμε και αυτή τη μελέτη από την Ισπανία, την Predimed. Πάντα μιλάμε για μελέτες, έτσι, όπου περίπου 7.500 άνθρωποι τυχεοποιήθηκαν στο να ακολουθούν μεσογειακή διατροφή ή όχι. Και τους παρακολούθησαν για 5 χρόνια. Πάρα πολύ μεγάλη μελέτη, γι' αυτό είναι και στο New England Journal. Ήταν 3 group. Η συνήθις δίαιτα που ακολουθούσαν για 2.500 ανθρώπους και μεσογειακή διατροφή με έξτρα ελαιόλαδο, έξτρα virgin olive oil, είναι αυτό το EVO, και μεσογειακή διατροφή με έξτρα ξηρούς καρπούς. Άρα 2.500 και 2.500 στη συνήθη διατροφή τους. Και τους παρακολουθούσαν, όπως είπαμε, για αρκετό καιρό, για αρκετά χρόνια. Και αυτό που έδειξαν είναι ότι αυτοί που ακολουθούσαν τη μεσογειακή διατροφή είχαν λιγότερα συμβάματα, η έκβασή τους ήταν πιο θετική ως προς το καρδιαγγειακά συμβάντα και κυρίως προς τα εγκεφαλικά. Δηλαδή προστάτευσε η μεσογειακή διατροφή από το να πάθει κάποιος εγκεφαλικό. Αυτό είναι που ήταν ο παράγων που συμπαρέσυρε και το γενικό αποτέλεσμα παρά τα εμφράγματα και παρά τους γενικότερους θανάτους. Ήταν τα εγκεφαλικά, αν δει κάποιος αυτή τη μελέτη. Αλλά εδώ πέρα το ερώτημά μας δεν είναι αν η μεσογειακή διατροφή προστατεύει από τα εγκεφαλικά και τον καρδιαγγειακό θάνατο. Το ερώτημά μας είναι αν προστατεύει από την άνοια. Μέσα λοιπόν σε αυτή τη μελέτη, την Predimed, υπήρχαν σε 2 κέντρα μόνο, 2 μικρές μελέτες. Το ένα ήταν στην Ναβάρα, όπου είχαν και στοιχεία για την νοητική έκπτωση. Αν θέλετε να δείτε σχόλια για αυτή τη μελέτη, μπορείτε να δείτε σε αυτό στο JNNP, στο Journal of Neurology, Neurosurgery and Psychiatry. Σε αυτή τη μελέτη βλέπετε, η αρχική μελέτη ήταν 7.500 άνθρωποι. Σε αυτό το κέντρο στην Ναβάρα, στη Βόρεια Ισπανία, ήταν περίπου 200, 160, 130, όπου μπορούσαμε να δούμε σε αυτές τις 3
ομάδες παρέμβασης την επίδραση στα νοητικά. Είδανε λοιπόν ότι σε αυτό το μικρό αριθμό υπήρχαν επιδράσεις και στη νοητική ικανότητα, συγκεκριμένα στο mini mental. Δηλαδή αυτοί που τυχεοποιήθηκαν στη μεσογειακή διατροφή είχαν καλύτερο mini mental σε σχέση με αυτούς που δεν τυχεοποιήθηκαν, που ήταν στη συνήθη δίαιτα. Σε ένα άλλο κέντρο στην PREDIMED, στη Βαρκελόνη, είχαν και αυτοί κάποια κλινικά δεδομένα. Πάλι τα νούμερα είναι μικρά. Βλέπετε εδώ 130 στο ένα στην παρέμβαση μεσογειακή και ελαιόλαδο, 113 στην παρέμβαση μεσογειακή και ξηρούς καρπούς και 97 στην ομάδα ελέγχου. Και αυτοί το ίδιο βρήκανε. Εδώ το έχουν ξεχωρίσει, αυτό είναι το συνολικό νοητικό σκορ και εδώ πέρα έχουν σκεφτείτε σαν επιτελικές λειτουργίες και εδώ σαν μνήμη. Και βλέπετε εδώ με σκούρο μπλε την ομάδα ελέγχου. Ας μείνουμε εδώ. Εδώ είναι η ομάδα ελέγχου, πόσο έπεσε η ομάδα ελέγχου στη διάρκεια των ετών της παρακολούθησης, ενώ οι δύο ομάδες που ακολουθούσαν μεσογειακή διατροφή στα νοητικά τους ήταν καλύτερες. Άρα, από την PREDIMED έχουμε δύο υπομελέτες, είναι post-hoc αυτές οι αναλύσεις, αλλά δείχνουν ότι υπάρχει ένα σήμα ως προς την επίδραση της μεσογειακής διατροφής. Εντάξει. Πιο πρόσφατα, στην Αμερική, έγινε μία άλλη μελέτη, η μελέτη MIND. Τι είναι αυτό? Η MIND Diet είναι ένα διατροφικό πρότυπο που συνδυάζει στοιχεία της μεσογειακής διατροφής και της DASH Diet, της δίαιτας που είναι καλή για την υπέρταση και τα καρδιαγγειακά, που έχει στην ουσία πιο πολλά λαχανικά, πιο ψηλό κάλιο και συνήθως έχει και χαμηλό νάτριο, χαμηλά ποσότητες αλατιού. Μαζί λοιπόν με τη βιβλιογραφία, αξιοποιώντας λοιπόν η Μάρθα Κλέαρ Μόρις από το Σικάγο τη βιβλιογραφία ως προς το τι βοηθάει τον εγκέφαλο και παίρνοντας στοιχεία από τη μεσογειακή διατροφή και από τη μελέτη και από το διατροφικό πρότυπο της DASH, έφτιαξε αυτή τη διατροφικό πρότυπο που λέγεται Mind Diet, και σε αυτή την παρέμβαση στην Αμερική, αρκετά ακριβή παρέμβαση, δώσανε είτε συστάσεις για να ακολουθήσει κάποιος αυτή τη μελέτη MIND, μια παραλλαγή της μεσογειακής, ας τη σκεφτούμε έτσι, ή τη συνήθη διατροφή τους. Ταυτόχρονα σε αυτή τη μελέτη δίνανε και οδηγίες για μικρή απώλεια θερμίδων. Αυτό το κάνανε προκειμένου να αυξήσουν τη συμμετοχή στη μελέτη. Να έχει και ένα κίνητρο αυτός που συμμετέχει σε αυτή τη μελέτη. Είχαν διάφορα τεστ ψυχομετρικά ως την κύρια έκβαση, έτσι. Δώσανε αυτή την παρέμβαση, έγινε αυτή η παρέμβαση για 3 ολόκληρα χρόνια και ποιο πληθυσμό χρησιμοποίησαν? Να έχουν κάποιο ήπιο νοητικό πρόβλημα, βλέπετε ένα MOCA 22 και πάνω, να είναι άνω των 65 και ταυτόχρονα να είναι λίγο παχύσαρκοι, γιατί αυξάνεται και λίγο ο κίνδυνος για την άνοια και για να έχουν και κίνητρο να μπουν στη μελέτη λόγω της απώλειας βάρους, να έχουν θετικό οικογενειακό ιστορικό, άρα να έχουν μια αυξημένη πιθανότητα να αναπτύξουν άνοια μαζί με το MOCA score, και επίσης να μην ακολουθούν καλή διατροφή, γιατί αν είσαι τέλειος διατροφή σου, τι να βελτιώσεις? Άρα βλέπετε να μην ακολουθούν σωστή διατροφή. Συνολικά, μείνετε στο εξής, συνολικά σε αυτή τη μελέτη μπήκανε 300 στη μία ομάδα, 300 στην άλλη, 300 στην ομάδα ελέγχου. Κατά μέσο όρο 70 ετών, πιο πολλοί γυναίκες παρά άνδρες, κυρίως ή σχεδόν αποκλειστικά λευκοί και αρκετά μορφωμένοι. Οι περισσότεροι δηλαδή, όπως βλέπετε, απόφοιτοι πανεπιστημίου. Και ίσως και παραπάνω και ίσως και μεταπτυχιακών. Τώρα, αυτό βλέπετε την επίδραση που είχε η παρέμβαση, η διατροφική παρέμβαση. Εδώ είναι το σκορ της διατροφικής παρέμβασης. Άρα βλέπετε εδώ την ομάδα ελέγχου. Βελτιώθηκε λίγο η διατροφή τους, αλλά στην ουσία παρέμεινε πολύ κοντά στο αρχικό επίπεδο, λίγο κάτω από το 8. Πήγε 8,5. Όμως το σκορ στο πρότυπο MIND αυξήθηκε, πήγε στο 11-12. Άρα η διατροφική παρέμβαση άλλαξε, δηλαδή εδώ είναι η αλλαγή του σκορ. Εδώ είναι ότι πήγε από το 8 στο 12 και εδώ είναι πόσες μονάδες έχουμε αλλαγή στο σκορ. Το ίδιο πράγμα είναι δηλαδή στην ουσία. Βλέπετε λοιπόν ότι ήταν επιτυχημένη η παρέμβαση ως προς το τι κατάφεραν να αλλάξουν το διατροφικό πρότυπο αυτών που συμμετείχαν στη μελέτη. Γιατί μπορεί να τους δίνεις οδηγίες πώς να φάνε, αλλά να μην το πετύχεις. Άρα αυτό το κομμάτι το πέτυχε. Και εδώ είναι τα αποτελέσματα ως προς την νοητική έκβαση. Βλέπετε με μπλε την ομάδα ελέγχου και με πορτοκαλί αυτούς που μπήκανε
στην μελέτη, στο group που τους έδωσαν τη διατροφή, τη δίαιτα Mind. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν υπήρχε διαφορά. Και τα δύο group βελτιώθηκαν, ίσως λόγω της προσοχής. Αλλά ανάμεσα στα δύο group δεν υπήρχε διαφορά, άρα ήταν μια αρνητική μελέτη. Υπήρχε διαφορά ως προς το ότι κατάφεραν να χάσουν κάποιο βάρος, έτσι. Άρα, γι' αυτό το λόγο, όπως βλέπετε εδώ, είναι λίγο ενδιαφέρον. Αυξήθηκε η νοητική τους ικανότητα, αλλά δεν διαφοροποιήθηκε η αύξηση ανάμεσα στις δύο ομάδες. Και υπήρχε μια απώλεια βάρους. Ήταν και στους στόχους της μελέτης. Ίσως αυτό να τα μπέρδεψε λιγάκι. Βλέποντας τους δείκτες στη μαγνητική, δηλαδή τις μικροαγκιακές βλάβες στη λευκή ουσία ή τον όγκο του υποκάμπου, ούτε εκεί υπήρχε διαφορά. Άρα αυτή ήταν και αυτή μία αρνητική μελέτη. Άρα εδώ πέρα δεν είχαμε αποτελεσματικότητα της διατροφής στο να αλλάξει την νοητική ικανότητα. Πιθανές συζητήσεις και εξηγήσεις, το MOCA πάνω από 22 σημαίνει mini mental πάνω από 27. Άρα ήταν αρκετά υγιής πληθυσμός. Άρα ίσως παρά το θετικό οικογενειακό ιστορικό με αυτά τα σκορ να μην ήταν αρκετά τα 3 χρόνια, να μην ήταν πληθυσμός σε αρκετό ρίσκο για να αλλάξει στη διάρκεια αυτής της τριετίας. Αυτό που σας είπα πιο πριν, βελτιώθηκαν τα νοητικά και στα δύο γκρουπ και χάσανε βάρος. Ίσως λοιπόν αυτή η απώλεια βάρους να είχε και μια επίδραση στα νοητικά σκορ και γι' αυτό το λόγο να αμβλύνθηκε η διαφορά ανάμεσα στις δύο ομάδες. Και φυσικά είναι 3 χρόνια, οι βλάβες του αμυλοειδούς είναι 20. Προσπαθούμε εμείς με 3 χρόνια να δούμε αν μπορούμε να αναστρέψουμε βλάβες που έχουν προκληθεί, νοητικές βλάβες εννοώ, που έχουν προκληθεί από βιολογικές βλάβες, οι οποίες είναι 7πλάσιες στη διάρκεια. Αυτό είναι μια άλλη εξήγηση. Λοιπόν, επανέρχομαι σε αυτό το slide που σας έδειξα πιο πριν. Αυτές λοιπόν είναι οι παρατηρητικές μελέτες που σας έδειξα πιο πριν. Και αυτά εδώ πέρα είναι οι παρεμβατικές μελέτες. Οι τυχεοποιημένες μελέτες. Βλέπετε, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Αυτές εδώ οι δύο πράσινες είναι αυτές που σας έδειξα από το Predimed. Και εδώ πέρα η ουδέτερη, την πρόσθεσα εγώ μετά, είναι από την... Η ουδέτερη είναι μια μικρή μελέτη της Μεσογειακής και εδώ πρόσθεσα αυτή την ουδέτερη της Mind Diet, αυτή που σας έδειξα μόλις τώρα. Αλλά ήθελα να τη συζητήσουμε γιατί είναι μεγάλη μελέτη. Όπως βλέπετε λοιπόν είναι πολύ περισσότερη η παρατηρητική επιδημιολογία, αλλά σε επίπεδο παρεμβάσεων έχουμε πάρα πολύ μεγάλο κενό. Το ίδιο ισχύει και για τα nutrients, για τα θρεπτικά συστατικά και για τις ομάδες τροφίμων. Δείτε εδώ πόσες πολλές παρατηρητικές μελέτες έχουμε και δείτε πόσα trials έχουμε. Πόσες παρεμβατικές μελέτες έχουμε. Πάρα πολύ λίγα. Απλώς δείτε τα το ένα δίπλα στο άλλο. Άρα έχουμε μεγάλο ζήτημα. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Ένα δευτερόλεπτο. Ωραία, είναι κάποιος ασθενής και είχαμε λίγο ένα επίγον. Εντάξει, λοιπόν, οπότε βλέπετε ότι στο κομμάτι τυχεοποίησης, δηλαδή να έχουμε πιο πολλά στοιχεία ως προς το τι τελικά βοηθάει ή όχι, έχουμε πάρα πολλά κενά. Άρα είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνουμε. Δηλαδή είναι άλλο αυτό που λέει, πώς θα λέει, υπάρχει absence of evidence και evidence of absence. Έτσι. Είναι άλλο να λείπουν οι αποδείξεις. Έτσι. Και είναι άλλο να υπάρχουν μελέτες οι οποίες έχουν αποδείξει ότι κάτι δεν λειτουργεί. Έχουμε το πρώτο, δεν ξέρουμε, δεν είναι ότι το έχουμε ψάξει και έχει αποτύχει στην ουσία. Εντάξει. Λοιπόν, και περνάμε στο τελευταίο κομμάτι, να μην σας μπέρδεψε και πολύ, στο μέλλον, έτσι. Λοιπόν, ήδη νομίζω καταλάβατε με αυτά που έχουμε πει ότι έχουμε προβλήματα. Ποια είναι τα προβλήματα? Το πρώτο είναι ότι έχουμε μικρή επιδραστικότητα. Σκεφτείτε τώρα ένα nutrient ή ένα θρεπτικό συστατικό, μια ομάδα τροφίμων, τι επίδραση μπορεί να έχει σε διαφορετικούς μηχανισμούς, άρα τι επίδραση μπορεί να έχει στο νοητικό, στην νοητική σφαίρα. Άρα δεν μπορούμε να περιμένουμε από ένα θρεπτικό συστατικό να μας αλλάξει την νοητική ικανότητα. Είναι υπερβολικά αισιόδοξο. Το δεύτερο είναι ότι ξέρουμε ότι και η βιολογία της νόσου, 15 με 20 χρόνια αμυλοειδοπάθεια ασυμπτωματική,
αλλά και η βιολογία της διατροφής έχει ένα μακροχρόνιο χαρακτήρα. Έτσι. Δηλαδή ξέρουμε ότι αυτό που τρώμε έχουν μια επίδραση μετά από δεκαετίες. Είναι υπερβολικά φιλόδοξο το να περιμένουμε να δώσουμε κάτι διατροφικό σε κάποιον και σε 1, 2, 3 χρόνια να αλλάξουμε τη βιολογία. Και έχουμε και την συνθετότητα, το πολυδιάστατο του προβλήματος, αυτό που σας είπα, πολλούς μηχανισμούς, πολλά είδη νοητικών ικανοτήτων. Εδώ απλώς σας δείχνω ένα παράδειγμα. Μπορεί να έχουμε, ας πούμε, ένα θρεπτικό συστατικό ή ένα διατροφικό πρότυπο και να επιδρά, ας πούμε, θετικά στην πρωτεΐνη τάφ και στην ατροφία, αρνητικά στην πρωτεΐνη τάφ και την ατροφία, με κόκκινο, θετικά, να μην μπερδεύουμε τώρα Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό κιόλας. Λοιπόν, αρνητικά με κόκκινο, το τονίζω, θετικά με πράσινο, ας πούμε στους αγκιακούς παράγοντες κινδύνου και στα έμφρακτα. Έτσι, και να είναι ουδέτερος προς άλλους παράγοντες κινδύνου. Και τελικά το συγκεκριμένο θρεπτικό συστατικό, η επίδραση στην νοητική ικανότητα να είναι ένα ζυγισμένο αποτέλεσμα του πόσο αρνητικά επιδρά στον ένα μηχανισμό και πόσο θετικά στον άλλον, ώστε να είναι τελικά επωφελές ή επιβλαβές. Οπότε καταλαβαίνετε την πολυπλοκότητα. Για σκεφτείτε τώρα να βάλουμε και ένα δεύτερο θρεπτικό συστατικό που έχει διαφορετική δράση. Έτσι. Και είναι επωφελές για πολλά και επιβλαβές για ένα και ουδέτερο σε κάτι άλλο. Και τελικά το τελικό αποτέλεσμα στην νοητική ικανότητα θα είναι η ζυγισμένη επίδραση του ενός θρεπτικού συστατικού σε όλους τους μηχανισμούς, σε συνδυασμό με του άλλου θρεπτικού συστατικού σε όλους τους ίδιους αυτούς τους μηχανισμούς και σε συνδυασμό με εκατοντάδες τέτοια άλλα θρεπτικά συστατικά. Άρα είναι αρκετά σύνθετο. Και επειδή δεν το έκανα όσο σύνθετο είναι πραγματικά, να προσθέσω και κάτι άλλο. Αυτά τα δεδομένα που βλέπετε, τα διατροφικά που σας έδειχνα μέχρι τώρα, προκύπτουν από αυτά τα Food Frequency Questionnaires, δηλαδή τα ερωτηματολόγια διατροφικού κινδύνου. Όμως δεν είναι ο μόνος τρόπος να συλλέγουμε τη διατροφική πληροφορία. Υπάρχουν και αυτές οι 24 ώρες ανακλήσεις. Τι είναι αυτό? Ποια είναι η διαφορά τους? Αυτά εδώ τα ερωτηματολόγια ρωτάμε αυτούς που συμμετέχουν τι τρώγατε τον τελευταίο μήνα κατά μέσο όρο, τι τρώγατε το τελευταίο εξάμηνο, τι τρώγατε το τελευταίο χρόνο. Οπότε εκεί έχουμε μία λίστα για την οποία μας απαντούν. Σε αυτά λοιπόν μπορεί να υπάρξει πάρα πολύ μεγάλο σφάλμα. Δηλαδή αν ρωτήσω, σκεφτείτε στον εαυτό σας, πόσες φορές τη βδομάδα τρώτε καρπούζι, σκεφτείτε πόσους μήνες τρώτε καρπούζι το καλοκαίρι, πόση ποσότητα καρπουζιού τρώτε ώστε να υπολογίσουμε τις μερίδες, υπολογίστε στο μυαλό σας τις μερίδες και κάντε μια αναγωγή αυτού στους 12 μήνες και απαντήστε μου. Καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο και υπάρχει πάρα πολύ σφάλμα σε αυτή τη μέτρηση, έτσι. Στις 24 ώρες ανακλήσεις καταγράφουμε τι έφαγε κάποιος την προηγούμενη μέρα. Και το κάνουμε αυτό 4 φορές, σε 4 διαφορετικές μέρες, ώστε να πιάσουμε και ένα Σαββατοκύριακο, να πιάσουμε και άλλες 3 καθημερινές. Εκεί λοιπόν μπορούμε να πάρουμε πολύ πιο λεπτομερείς πληροφορίες στο τι ακριβώς έφαγε κάποιος, γιατί είναι ακριβώς την προηγούμενη μέρα και μπορούμε να καταγράψουμε και τα πάντα στο τι έφαγε. Γιατί σε αυτά εδώ τα ερωτηματολόγια δεν ρωτάμε για σπάνιες τροφές, ρωτάμε για τα συχνά. Αλλά αν κάποιος έφαγε, ας πούμε, ξέρω εγώ, σαλιγκάρια, κοχλιούς, ας πούμε, δεν θα το ρωτήσουμε εδώ, γιατί είναι σπάνιο φαγητό. Ενώ εδώ, αν το έφαγε, θα το καταγράψουμε. Άρα είναι πολύ πιο ακριβείς οι μετρήσεις. Στη μελέτη λοιπόν που έχουμε στο Αιγινήτιο, έχουμε τέτοιου είδους μετρήσεις. Κοιτάξτε λοιπόν, γιατί αυτές οι μετρήσεις μας δίνουν και μια άλλη διάσταση που δεν έχει ακόμα ψαχτεί. Έτσι. Μελετήσαμε 73 φυσιολογικούς συμμετέχοντες, δηλαδή που πνευματικά normal cognitive function, αυτό είναι το NCF, και 31 με ήπια νοητική διαταραχή. Τώρα τα νούμερα μας είναι αρκετά μεγαλύτερα. Τους συγκρίναμε λοιπόν ως προς τη διατροφή τους. Κοιτάξτε εδώ πέρα την πρόσληψη των θερμίδων. Δεν διέφεραν οι θερμίδες που έπαιρναν αυτοί που είχαν ήπια νοητική διαταραχή και αυτοί που ήταν φυσιολογικά, που ήταν πνευματικά υγιείς. Όταν υπολογίσαμε τις θερμίδες. Προσέξτε όμως τι γίνεται. Εδώ πέρα είναι η διακύμανση της κατανάλωσης των θερμίδων στη διάρκεια της ημέρας. Εδώ είναι τα μεσάνυχτα, 2 το πρωί, 10 το πρωί. Βλέπετε λοιπόν ότι το βράδυ δεν τρώμε και πολλές θερμίδες συνήθως. Εκτός αν σηκωνόμαστε και ανοίγουμε το ψυγείο στη μέση της νύχτας, έτσι. Λοιπόν, βλέπετε ότι τρώμε κάποιες θερμίδες το πρωί γιατί παίρνουμε πρωινό, πιο πολλές θερμίδες εδώ το μεσημέρι και το βραδινό μας. Εδώ πέρα είναι η διαφορά
της πρόσληψης των θερμίδων ανάμεσα σε αυτούς που ήταν νοητικά υγιείς και αυτούς που είχαν ήπια νοητική διαταραχή. Βλέπετε λοιπόν εδώ ότι έχουμε διαφορά όταν λάβουμε υπόψη και τη διάσταση χρόνου. Τι διαφορά? Θα σας το δείξω λίγο καλύτερα σε αυτό το τρισδιάστατο. Προσέξτε. Εδώ λοιπόν είναι τρεις διαστάσεις. Εδώ είναι η κατανάλωση των θερμίδων. Εδώ είναι η νοητική επίδοση. Η νοητική επίδοση 0 θα πει ότι ήσουν καλός. Νοητική επίδοση αρνητική σημαίνει ότι ήσουν MCI, ήπια νοητική διαταραχή. Γιατί είναι χαμηλά η νοητική σου επίδοση, χαμηλή. Και εδώ πέρα είναι η ώρα της ημέρας. Ας εστιαστούμε λοιπόν στις 8 το βράδυ. Έτσι, στο βραδινό. Βλέπετε λοιπόν ότι το βράδυ αυτοί που ήταν νοητικά υγιείς, βλέπετε πως ανεβαίνει αυτό. Καταναλώνουν πιο πολλές θερμίδες σε σχέση με αυτούς που είχαν ήπια νοητική διαταραχή, που ήταν χαμηλά στο νοητικό σκορ. Άρα τι μας λέει αυτό? Ότι αν κοιτάξουμε το βράδυ, υπάρχει διαφορά στην κατανάλωση των θερμίδων. Έτσι. Και το βράδυ, αυτοί που έχουν νοητικά προβλήματα, τρώνε λιγότερες θερμίδες. Δηλαδή δεν τρώνε πολύ το βράδυ. Και κοιτάξτε τι γίνεται αν κοιτάξουμε το πρωί. Πάλι εδώ το ίδιο. Εδώ είναι αυτοί που έχουν νοητικά προβλήματα και εδώ είναι το πρωί. Το έβαλα ανάποδα για να φαίνεται λίγο καλύτερα. Βλέπετε ότι αυτό ανεβαίνει. Άρα αυτοί που έχουν νοητικά προβλήματα, οι MCI, καταναλώνουν πιο πολλές θερμίδες το πρωί σε σχέση με αυτούς που δεν έχουν νοητικά προβλήματα. Άρα τι θέλω να σας πω με αυτό? Αν πάρουμε το μέσο όρο στη διάρκεια της ημέρας, δεν βρίσκουμε διαφορές. Αν όμως διηλύσουμε τον κόνοπα, βλέπουμε ότι όταν κοιτάξουμε τη χρόνο-διατροφική διάσταση των δεδομένων μας, ότι διαφέρει η διατροφική συμπεριφορά αυτών των δύο γκρουπ. Εντάξει, και δεν είναι το μόνο που μπορεί να κοιτάξει κάποιος με τις ανακλήσεις. Μπορεί να κοιτάξει πόσα γεύματα τρώει κάποιος την ημέρα, τι ώρα τα τρώει τα γεύματα. Όλοι αυτοί οι παράγοντες δεν έχουν ψαχτεί ως προς το αν παίζουν ρόλο ως προς την επίδραση στη νοητική μας ικανότητα τη μελλοντική. Δηλαδή παίζει ρόλο το αν εγώ τρώω μια φορά την ημέρα ή αν τρώω 10 φορές την ημέρα ως προς το αν θα αναπτύξω άνοια μετά από 10-20 χρόνια. Παίζει ρόλο τι ώρα τρώω το βραδινό μου, νωρίς ή αργά. Ή τι ώρα τρώω γενικά τα γεύματά μου. Παίζει ρόλο αν έχω σταθερό πρόγραμμα ως προς τη διατροφή ή αν κάθε μέρα επειδή ταξιδεύω πολύ το αλλάζω. Πώς κατανέμονται οι θερμίδες, τα θρεπτικά συστατικά και οι διατροφικές ομάδες ανάμεσα στα γεύματα? Όλα αυτά λέγονται χρονοδιατροφή και δεν έχουν ψαχτεί σε σχέση με τις νοητικές. Γενικότερα δεν έχουν ψαχτεί σε σχέση με τα προβλήματα υγείας. Έχουν αρχίσει να ψάχνονται, αλλά σίγουρα σε σχέση με τις νοητικές ικανότητες υπάρχουν ελάχιστες μελέτες και φιλοδοξούμε να αρχίσουμε να το ψάχνουμε αυτό το κομμάτι. Μπορείτε να δείτε κάποια παραπάνω στοιχεία σε αυτό σε σχέση με την εξατομικευμένη ιατρική, άρα και με την εξατομικευμένη διατροφή. Και εκεί που πάμε είναι στο ότι ακριβώς πρέπει να δούμε, να κοιτάξουμε πιο πολύ στη λεπτομέρεια, δηλαδή ποιο είναι το γενετικό προφίλ του καθενός, διαστάσεις διατροφής τους και χρονοβιολογικές διαστάσεις και του γενικότερου τρόπου ζωής, και να δούμε και σε πιο ευαίσθητες εκβάσεις, απεικονιστικές κλπ. Και πρέπει να σχεδιάσουμε καλύτερες και περισσότερες. Σας έδειξα πριν, δεν υπάρχουν αρκετές. Καλύτερες λοιπόν και περισσότερες παρεμβατικές μελέτες. Μπορεί να δείτε σε αυτό το άρθρο πιο πολλές πληροφορίες. Από αυτό το συνέδριο που το χρηματοδότησε το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών της Αμερικής και η Alzheimer Association, βγάλαμε τα εξής συμπεράσματα, ότι τελικά μπορούμε να προχωρήσουμε ως προς την παρέμβαση τουλάχιστον με 2 διαφορετικούς τρόπους. Μπορούμε να κάνουμε αυτά τα απλά μεγάλα trials, τις απλές μεγάλες μελέτες που κάνουν συνήθως οι καρδιολόγοι, όπου μπορείς να πάρεις χιλιάδες ανθρώπους, έτσι, το οποίο έχει μεγαλύτερη αντιπροσωπευτικότητα, γιατί θα πάρεις και ανθρώπους χαμηλού πνευματικού επίπεδου και ανθρώπους πιο φτωχούς και ανθρώπους πιο ευάλωτους και ανθρώπους από πιο μακρισμένες περιοχές και θα τους δώσεις μια απλή παρέμβαση που θα μπορείς να το κάνεις σε μεγάλη κλίμακα και θα δεις τελικά βοηθάει ή δεν βοηθάει ως προς την αποτελεσματικότητα. Αυτό έχει πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα, αλλά υπάρχει και η πιο precision nutrition, η πιο εξατομικευμένη προσέγγιση που θα ακολουθήσει σε αυτά που είπαμε πριν, δηλαδή θα χωρίσει τους ανθρώπους ανάλογα με την προδιάθεση που έχει ο κάθε άνθρωπος. Γενετική προδιάθεση, διατροφική προδιάθεση, με βάση το τι βιοδείκτες έχει στην απεικόνηση, στο μικροβίωμα ή στο κεφαλονοτιαίο ή στο αίμα,
και θα κάνεις πολύ στοχευμένες παρεμβάσεις, βραχίας διάρκειας και σύνθετες παρεμβάσεις και θα δεις αν αυτά επηρεάζουν τους βιοδείκτες, ώστε να καταλάβουμε καλύτερα ποιο κομμάτι της διατροφής κάνει τι σε ποιο κομμάτι της βιολογίας του εγκεφάλου. Και τα δύο έχουν τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα. Οπότε, συνοψίζοντας και αυτό το τελευταίο κομμάτι, το τελευταίο slide, νομίζω είμαστε εντάξει, έχουμε και ένα δεκάλεπτο. Υπάρχει αυτή η ο πολυδιάστατος χαρακτήρας. Ένα κομμάτι μελλοντικό είναι η χρονοβιολογία. Πρέπει να πάμε περισσότερο σε εξατομικευμένη προσέγγιση, αλλά ταυτόχρονα δεν μπορούμε να ξεχνάμε και τις απλές παρεμβατικές προσπάθειες, γιατί αυτά μπορεί να αφορούν πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού και χρειάζεται να βελτιώσουμε και τη μεθοδολογία μας στις παρεμβατικές μελέτες. Και θα σταματήσω εδώ. Ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο το Σκαρμαία. Πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Προσιτή, Νίκο. Πιστεύω ότι την ακούσαμε όλοι με μεγάλο ενδιαφέρον. Εγώ συνοψίζοντας, να πω ότι το παρακολουθήσανε πάνω από 90 επαγγελματίες υγείας από τα δικά μας κέντρα ημέρας και τις δομές μας, αλλά και από άλλα. Και θα ήθελα να σημειώσω, όπως είχα ξαναπεί, τις καινούργιες διαστάσεις και την καινούργια ορολογία στο ζήτημα, το Chrono Nutrition και το Precision Nutrition, που δείχνουν πώς η έρευνα προχωράει και σε αυτόν τον τομέα. Και εγώ έχω να ρωτήσουν πρώτα αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από το ακροατήριο και στο τέλος μπορώ να ρωτήσω κάτι και εγώ. Νομική, πού τις βρίσκουμε τις ερωτήσεις? Βούλα, βλέπω κάτι στο chat, ο Κώστας. Ναι, βλέπω εγώ κάτι στο chat. Μπορώ να το βοηθήσω. Ναι, ο Κώστας ο Κώστας ο Παλαιοπάνος, που λέει αν στις μελέτες εξαιρούνται όσοι ασθενείς έχουν οικογενειακό ιστορικό άνοιας. Όχι, δεν εξαιρούνται αυτοί οι μελέτες, σε αυτές τις μελέτες αυτοί οι ασθενείς. Γενικότερα, ούτε στις προοπτικές, στις παρεμβατικές, ούτε και στις παρατηρητικές. Και επίσης σε προοπτικές μελέτες, αν υπάρχει κάποιο golden standard για την ελάχιστη περίοδο follow-up. Ναι, αυτό είναι και το προηγούμενο και αυτό είναι σωστές επισημάνσεις, Κώστα. Δεν υπάρχει γιατί ποικίλει. Οπότε, ανάλογα, ας πούμε, αν κάποιος κοιτάει ένα πληθυσμό ο οποίος είναι πολύ νέος, έχουμε το πλεονέκτημα ότι πάμε να δούμε αν πάμε πιο κοντά στην πρόληψη, γιατί στην νεαρή ηλικία δεν θα έχουν ξεκινήσει και οι βλάβες οι εγκεφαλικές του αμυλοειδούς. Αλλά ποιο είναι το μειονέκτημα? Ότι όταν είναι κάποιος νέος, για να εκπέσει νοητικά θέλουμε πάρα πολλά χρόνια, ίσως και δεκαετίες. Οπότε σε μια τέτοια μελέτη η ελάχιστη περίοδος follow-up είναι πάρα πολλά χρόνια. Αν τώρα κάνουμε μια μελέτη σε ένα πληθυσμό που είναι 80 ή 85, πρέπει να έχουμε πυκνή περίοδο παρακολούθησης και μπορεί ένα μικρότερο χρονικό διάστημα να αρκεί. Αλλά όμως αυτές τις ηλικίες, κατά πάσα πιθανότητα, οι βλάβες στον εγκέφαλο έχουν ήδη ξεκινήσει. Οπότε είμαστε μεταξύ σκύλας και χάριβδης. Αλλά η διάρκεια της παρακολούθησης εξαρτάται από τον πληθυσμό. Ναι, και όπως εσύ τόνισες... Αυτό είναι το μόνο που βλέπω. Ναι, δεν είναι. Υπάρχει μια πολυπλοκότητα φοβερή και στο θέμα και στο σχεδιασμό των μελετών, έτσι. Σε αντίθεση με όλα αυτά τα συνταρακτικά δεδομένα και πολύ ωραία παρουσιασμένα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, γιατί ρωτάνε οι άνθρωποι μας, ας πούμε, επαγγελματίες υγείας κατά καιρούς. Εμείς τι λέμε στους ανθρώπους που έρχονται σαν οδηγία, σαν παρέμβαση, στα φυλάδια μας, σε σχέση με τη διατροφή? Υπεύθυνα όμως, όχι. Ναι. Εγώ θα σας πω τι λέω, ας πούμε. Εγώ τι λέω ότι, κοιτάξτε να δείτε, ξέρουμε ότι η υγιεινή διατροφή και τι περιλαμβάνει η υγιεινή διατροφή, ίσως αυτό που είναι πιο κοντά στα παραδοσιακά μας πρότυπα, τα μεσογειακά, ξέρουμε ότι είναι σίγουρα υγιεινή, γιατί έχουμε μελέτες και παρεμβατικές, ας πούμε για το διαβήτη. Είναι συνιστόμενη διατροφή για το διαβήτη. Ξέρουμε ότι βοηθάει στην υπέρταση. Υπάρχουν στοιχεία για καρκίνους. Υπάρχουν στοιχεία για τα εγκεφαλικά, αυτό που σας έδειξα για την Predimed. Έτσι. Άρα ξέρουμε ότι είναι μια υγιεινή διατροφή που σχετίζεται και με μειωμένη θνησιμότητα και παράταση του χρόνου ζωής. Ένα το κρατούμενο. Ως προς την άνοια, τους λέω ότι κοιτάξτε, υπάρχουν ενδείξεις, όχι αποδείξεις. Δεν είμαστε σίγουροι.
Οπότε, εγώ αυτό που λέω είναι ότι, κοιτάξτε να δείτε, είναι καλό να ακολουθούμε ένα υγιεινό τρόπο διατροφής, γιατί ξέρουμε ότι μας βοηθάει γενικότερα και γιατί ίσως ενδεχομένως μπορεί να μας βοηθάει και στο κομμάτι το νοητικό και γιατί όχι αφού δεν είναι κάτι επιβλαβές. Έτσι τους το λέω εγώ. Δεν ξέρω, ίσως η Μέρη Γιαννακούλη, αν την έχετε προγραμματίσει σε μελλοντικές, ας πούμε, παρουσιάσεις, να το πει και καλύτερα. Ναι, να έχει να μας πει κάτι πιο συγκεκριμένο και πιο οργανωμένο, έτσι, ναι. Όχι, και που μας βοήθησε να γράψουμε το βιβλιαράκι της πρόληψης. Αυτά λίγο πολύ είπανε. Πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από το ακροατήριο. Έχουμε 3 λεπτά ακόμη. Θέλω να Έχουμε πω και στα παιδιά, μην διστάζουν και στο μικρόφωνο να βγουν. Δεν είναι, μην Ναι, ναι, ναι. διστάζουν. Υπάρχουν δύο χέρια που βλέπω εδώ πέρα. Μισό λεπτό να τους δώσουμε λίγο το λόγο. Νομική, μπράβο. Η κυρία Πανταζή, δεν Ναι. ξέρω αν θέλει κάτι να ρωτήσει. Εύα, Καλησπέρα. Όχι, δεν θέλω να ρωτήσω κάτι, μάλλον κατά λάθος, με συγχωρείτε. Δεν Ευχαριστούμε πειράζει. πολύ, κύριε Καρμέα. είναι καλό που σε είδαμε, γιατί φαίνεται ότι είμαστε και εκτός πρωτεύουσας, έτσι δεν είναι? Ναι, Έτσι. υπάρχει πολλοί κόσμος. Ναι, πραγματικά. Ευχαριστούμε πολύ. Και Από έχω και όλη την Ελλάδα, κύριε Σκαρμαία. Ναι. Ναι, και ναι. η κυρία Κόπιτσα, μισό λεπτάκι να της δώσουμε το λόγο. Δεν ξέρω αν θέλει κάτι να ρωτήσει. Όχι. Και ο κύριος Παντιώρας. Ο Νομίζω- κύριος Παντιώρας από την Λάθος, Άρτα. Με τα κουμπάκια, αυτό νομίζω. Εντάξει, πολλές φορές Φανταστικό. συμβαίνει αυτό. Κάτι ψάχνουμε και ναι. Όλους, Οκ. όλους. Πολύ ωραία. κάτι Ωραία. να Και Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κύριος Σκαρμαία. Παντιώρας, ένα λεπτό λίγο. Νομίζω κάτι πήγε να πει ή όχι? Όχι, όχι. Όχι, εντάξει, εντάξει. Ωραία. έχουμε και τον κύριο Μπάμπουρα που μας σημειώνει ότι ακούει και από Αγγλία. Έτσι. Μιλάμε διεθνείς. Ευχαριστούμε, Μμμ. ευχαριστούμε. Πολύ Ωραία. καλός μας συνεργάτης ο κύριος Μπάμπουρας. Κάνουμε πολύ ωραίες μελέτες μαζί. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πολύ. Να είμαστε καλά σε 15 μέρες νομική, έτσι. Έτσι ακριβώς. Στις Έγινε. 14 Μπορούμε Φεβρουαρίου να- με τον κύριο Σιδέρη για το ρόλο της φυσικοθεραπείας στην πρόληψη της άνοιας. Έγινε. Νίκο, Ωραία. ένα λεπτό. Της Ναι. άσκησης. Ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Χαιρετώ κι εγώ. Γεια Καλή και συνέχεια. Γεια σε όλους. σας. Και από Άρτα. Γεια σας. Πάρτ. Και από Άρτα. Ωραία.